Θέλω να το φτιάξουμε κιόλας. Ο Μίτσος Κακομοίρης πάλι την ήπια. Μιτσάρας την ήπια. Ας το σώσατε το άρμα ρε. Ναι ρε μάλακα. Δεν το λέγατε να βγάλουμε κομμάτια. Κρίμα, μάχη μάλακα. Φέρα, βετεράνη. Έβγαλα σάντερ, έρχομαι. Έβγαλε εγώ ρε. Έβγαλα σου λέω. Πειράζεται. Είμαι ήδη στο μισό του δρόμου. Πού πάμε? Α, στο εγώ πού είμαστε. Καλά, γιατί δεν πήρες ο Βάγκα, δεν να κάτσει ο Μίτσος πάμε στο... Αφού δεν είχε, πήγα να βγάλω και δεν είχε βάγκα. Φίλα φέρω ένα σάντερ για να έχω και σπον τέτοιο. Και όμως χάσαμε και εμείς το άρμα όμως, εντάξει, δεν ήξερε. Πυρομαχικά έχεις πάνω. Έχουμε 605, ναι. Και εσύ είναι 100 που έχω στο όπλο. Ο Μάκης δεν ξέρω, γιατί ο Μάκης έχει πολλές τώρα. Δεν έχω 13. Τι τα τρία, μονόβληματα. Ναι. Ωρε φίλε, δεν με σφαίρες ρε. Εντάξει, όμως το είπε καλά και πολλά είναι. 13, δεν είναι και λίγα. Άλλη μια μάχη να κάνουμε θα χρειαστεί σίγουρα μετά βλήματα. Κουρέα θα σε χέσω από εδώ που μου φέρες, Δεν θα είναι βέβαια, σαν δεις. Να έρθω να σπρώξω. Δεν θα ανέβει ρε. Σίγουρα. Φέρουν τα λίκα. Τι είναι συγκρομονά. Ευθυγράμμισέ τώρα να τα ανεβάσουμε πάνω ρε. Τι να κρύβει, γιατί να με σπρώξεις. Ρε μπρο, να σε σπρώξω να πάμε πάνω. Σιγά με σπρώξεις ρε. Κοίτα πως πάει ρε. Τι έχει λάδια έχει ρε. Ξέρω εγώ ρε μάλακα. Πω, Ριμπερέρο γάμψης φίλε, πόσο σου δώσε. Δεν μέτρησα ρε φίλε. Έκανε αυτό το Λογικά πρέπει να δεν έδωσες ένα. Τίποτα, όχι. Μόνο ο δικός παίρνει. Δηλαδή εσύ παίρνεις από μένα, εγώ όχι από σένα. Πρέπει να γράψεις πολλά τίποτα. Έσφρωξε. Μαλακίζομαι στα κουρέα. Στο είπα καλά. Όμως λέει κανένας δεν γελάει να... Στρίψω δεξιά. Πώς σε ρε πόνο. Περίμενε. Φεύγω κι εγώ προς τα πίσω. Κάτσε. Σε πόνο. Κάτσε εκεί. Δώσε, δώσε. Στρίφτω δεξιά. Στρίφτω δεξιά, αριστερά, έτσι. Κάτσε, ξανάρχομαι. Μη φεύγεις πίσω. Το σπάσαν σάντερ. Το παλεύω. Μαλάκα Είναι κανονικό μηχανικό τώρα, έτσι. Λίγο καπνούς έχει βγάλει ρε. Πάει μηχανή. Αριστερά, κόφτω. Κοίτα, θα φαρεθούμε ρε μαλάκα. Κοίτα, εδώ κοίτα. Ωραία ρε. Ωραία ρε. Γαμάτα φίλε. Εντάξει φίλε. Εντάξει, έτσι. Το έχω και σε βίντεο, έτσι. Κανονικό μηχανικό τώρα. Κοίτα τίποτα. Πώς Ωραία θα φίλε. Αεροπλάνα από εδώ και φτάνε